Πάμε τώρα να ανοίξουμε ένα άλλο θέμα, το οποίο μάλλον τι να ανοίξουμε, να το κλείσουμε προσπαθούμε, αλλά δεν κλείνει. Είναι το θέμα των ταυτοτήτων. Σωστά δεν κλείνει, γιατί είναι ένα πάρα πολύ σημαντικό ζήτημα. Αλλά πριν ξεκινήσουμε τη συζήτηση, θα ήθελα να σας πω ότι όταν χθες είχαμε μία απευθεία σύνδεση και σας πρότεινα να με καλέσετε στο στούντιο, η αλήθεια είναι ότι δεν περίμενα ούτε ότι θα με καλέσετε, ούτε ότι θα με καλέσετε τόσο γρήγορα. Καταρχάς, να σας συστήσουμε στον κόσμο που μας παρακολουθεί σήμερα. Ο κύριος Δημήτρης Γεωργόπουλος είναι ο διοργανωτής, θα πω εγώ, του συλλαλητηρίου που θα γίνει στην Αθήνα. Χρειάζεται μια διευκρίνηση αυτό. Ή ένας από τους διοργανωτές. Είμαι ο διαχειριστής της ελληνικής κοινότητας ανεμβολίαστων που ανέλαβε να το διοργανώσει και ως εκ τούτου είμαι μέλος της οργανωτικής του επιτροπής. Απλά δηλώσαμε τα δικά μου στοιχεία, διότι μόνο φυσικό πρόσωπο μπορεί να κάνει τα σχετικά αιτήματα στις τοπικές αρχές. Ο κύριος Γιώργος Καλιακμάνης, πρόεδρος Αναστυνομικών Υπαλλήλων Νοτιοανατολικής Αττικής. Και τον ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είστε καλά. Κύριε Γεωργόπουλε, μερικά από τα από τα ερωτήματα που δεν προλάβαμε να σας θέσουμε είναι ένας νέος άνθρωπος σαν και εσάς, που από ό,τι μου λέγατε νωρίτερα έχει ταξιδέψει σε όλη την Ευρώπη σχεδόν. Στην Αγγλία έχετε ζήσει και αρκετά χρόνια. Είσαστε ένας άνθρωπος σύγχρονος. Με το φαντάζομαι θα έχετε και κινητό τηλέφωνο, θα χρησιμοποιείτε και το διαδίκτυο, θα έχετε και το δίπλωμά σας, αφού πηγαίνετε στο Ηνωμένο Βασίλειο και δεν μπαίνεις με ταυτότητα, χρειάζεται το δίπλωμα το ελληνικό. Όχι, με το ταυτότητα πήγα στην Αγγλία και επέστρεψα, ναι. Ερώτηση. Τι είναι αυτό που σας φοβίζει τώρα από τις νέες ψηφιακές ταυτότητες? Θα σας απαντήσω αφού πρώτα πω ότι πρέπει να είμαι ο πρώτος άνθρωπος με απόψεις σαν αυτές που έχω και εγώ που έρχεται σε τηλεοπτικό στούντιο. Όχι, εμείς εδώ έχουμε πολύ κόσμο προσκαλέσει με αντίθετες απόψεις. Αλλά το εστιάσετε λιγάκι να μας απαντήσετε. Σχεδόν πάντα βλέπει κανένας, και μιλώ συνολικά για τις εκπομπές. Δεν μπορούμε για όλες τις εκπομπές όμως για τις εκπροσωπήσεις. Σαν τη δικιά μου να είναι μακριά από το στούντιο που δεν υπάρχει εικόνα, μιλάμε με ένα τηλέφωνο. Που είστε εδώ, κύριε Γεωργόπουλε, για πείτε είναι γενικότερο το συμπέρασμα ότι αυτός ο δημόσιος διάλογος δεν διεξάγεται επί ίσης όρης. Νομίζω το παραδέχεστε κι εσείς. Ωραία. Εμείς σας δίνουμε το βήμα, λοιπόν. Για πείτε μας τις θέσεις. Τι είναι αυτό που φοβάστε? Γιατί να μην πάρει ο κόσμος τις ψηφιακές ταυτότητες? Καταρχάς, είναι δύσκολο εκ των πραγμάτων να εμπιστευτούμε ένα κράτος που δεν διαθέτει διακριτές εξουσίες. Με συγχωρείτε, αλλά πρέπει να είναι λίγο γενικό. Είναι θεμελιώδες. Αυτό είναι έκθεση ιδεών. Μα όχι, γι' αυτό ακριβώς. Ξεκάθαρα, έχω την ταυτότητά μου που θέλω. Εγώ θα πάω 26 του μήνα να κάνω έτσι, θα πάρω την ψηφιακή ταυτότητα. Γιατί να μην την πάρω? Πείστε με. Μα γι' αυτό σας λέω. Δεν είμαστε σε ένα κράτος όπου μπορεί κάποιος να σας βεβαιώσει ότι τα προσωπικά σας δεδομένα που όλο και περισσότερο προοδευτικά θα μπαίνουν σε αυτή την κάρτα, θα είναι προστατευμένα. Ο κύριος Σαλάτας, ο ανώτατος δικαστικός, το είπε πρόσφατα ξεκάθαρα. Καλός ή κακός στην Ελλάδα, οι ανώτατοι δικαστικοί επιλέγονται από την κυβέρνηση. Άρα πριν ένα μήνα πήρα ένα ζευγάρι παπούτσια και από εκείνη τη μέρα μέχρι τώρα το email μου και το κινητό μου τηλέφωνο έχει δεχτεί ένα βομβαρδισμό από στοιχεία από άγνωστους ανθρώπους που προσπαθούν να μου πουλήσουν τα πάντα. Γιατί είναι θεμελιώδες για το λόγο που αρνούμαστε πολλοί από εμάς τις νέες ψηφιακές ταυτότητες. Η νομοθετική εξουσία νοθεύεται, συμμετέχει και στην εκτελεστική. 50 γίνονται υπουργοί, επιτρέψτε μου, και το χειρότερο απ' όλα, ο πρόεδρος της Δημοκρατίας επιλέγεται ουσιαστικά από τον πολιτικό. Εγώ δεν ακούω έναν πολίτη να μου μιλάει. Ακούω έναν πολιτικό αυτή τη στιγμή να μου μιλάει. Άρα δεν μπορεί να επέμβει ο πρόεδρος της Δημοκρατίας όταν οι πολίτες βιώνουν επίθεση στα δικαιώματά τους. Κύριε Γεωργόπουλε, στην πράξη, τι φοβάστε ότι θα αλλάξει την καθημερινότητά σας? Πιστεύω ότι προοδευτικά σε αυτή την ηλεκτρονική ταυτότητα, η οποία θα έχει ένα τσιπάκι αντίστοιχο με των χρεωστικών καρτών, δηλαδή ένα τσιπάκι που μπορεί να δεχθεί άπειρο αριθμό προσωπικών δεδομένων, προοδευτικά αυτή η ταυτότητα θα χρησιμοποιείται, θα είναι όλο και πιο απαραίτητη στους Έλληνες πολίτες, σε βαθμό που σύντομα ήδη έχει εξαγγελθεί από την Ευρωπαϊκή Ένωση, εκεί μέσα θα βρίσκονται και τα χρήματά μας, το λεγόμενο ψηφιακό ευρώ. Εγώ, κύριε Γεωργόπουλε, όταν ψωνίζω χρησιμοποιώ το κινητό μου. Εγώ όχι. Θέλω την ταυτότητά μου την έχω στο κινητό μου. Την κάρτα μου την έχω στο κινητό μου. Τις επικοινωνίες μου τις έχω εδώ. Τι άλλο να φοβηθεί ο Έλληνας πολίτης? Εμπιστεύεστε πάρα πολύ ένα κράτος το οποίο, όπως είπαμε, δεν διαθέτει διακριτούς. Το κράτος μου είναι ένα κράτος δημοκρατικό όμως, κύριε Γεωργόπουλε. Έτσι πιστεύετε? Εγώ βλέπω ενός ανθρώπου την αρχή. Εγώ δεν το διαπιστώνω αυτό. Είναι ή όχι η Ελλάδα, με συγχωρείτε, πριν τον κύριο Καλιακμάνη, χίλια συγγνώμη. Είναι ή δεν είναι η Ελλάδα ένα κράτος που κυβερνιέται με 1 εκατομμύριο υπουργικές αποφάσεις? Ένας άνθρωπος αποφασίζει με ισχύ νόμου υπουργικές αποφάσεις. Κύριε Γεωργόπουλε, οι υπουργικές αποφάσεις, τα προεδρικά διατάγματα και οι νόμοι είναι εργαλεία της δημοκρατίας για τα οποία έχουμε παλέψει οι Έλληνες πάρα πολύ. Αυτά όμως δεν απαντούν. Τι αισθάνομαι εγώ? Δεν θέλω να είμαι άγενης, αλλά θέλω να σας πω το εξής. Αισθάνομαι ότι κάθε φορά που σας ρωτούμε κάτι πρακτικό,
παίρνετε ένα κοφίνι και αρχίζετε και βάζετε μέσα τη δημοκρατία, το κράτος, την κοινωνία. Εγώ έχω αυτή την αίσθηση. Να δώσουμε το λόγο στον κύριο Καλιακμάνη, ο οποίος μας έχετε φέρει και κάποιες ταυτότητες από ό,τι βλέπουμε. Ναι, όχι. Συζητούσα πριν μπούμε με τον κύριο Γεωργόπουλο, με τον Δημήτρη, ο οποίος είναι αξιοπρεπέστατος άνθρωπος, ο οποίος έχει τις ανησυχίες του. Εγώ δεν λέω, αυτό είναι καλό, ο πολίτης να έχει ανησυχίες, δεν είναι κακό. Θα πρέπει λοιπόν να εξηγούμε στον πολίτη τι συμβαίνει με τις καινούριες ταυτότητες. Ο Δημήτρης δεν ήξερε ότι το διαβατήριό του έχει τσιπάκι. Του είπα όταν πάει σπίτι του να πάρει το διαβατήριο και με ποιο τρόπο θα καταλάβει, με την αφή των δακτύλων του, ότι έχει τσιπάκι το διαβατήριο. Και σε ποιο σημείο βρίσκεται. Αν κάνει γύρω-γύρω με τα δάχτυλά του, αν προσπαθήσει να ψηλαφίσει, θα δει ότι υπάρχει τσιπάκι. Το οποίο να πω ότι είναι μεγάλη διευκόλυνση για όσους ταξιδεύουν στο εξωτερικό. Γλιτώνεις τεράστιες ουρές. Πηγαίνεις σε ένα μηχάνημα και πρέπει να το σκανάρεις και περνάει. Επίσης, εξηγούσα στο Δημήτρη πόσο σημαντικό είναι να υπάρχει ένα έγγραφο το οποίο να είναι ισχυρό, να είναι ασφαλής. Ασφαλής όχι μόνο για αυτόν που το κατέχει, αλλά γενικά για την κοινωνία. Γιατί όταν κάποιος πάει με πλαστή ταυτότητα και μπει σε ένα αεροπλάνο, αυτός μπορεί να κάνει οτιδήποτε. Μην ξεχνάτε ότι στην Αμερική, στους δίδυμους πύργους, μπήκαν κάποιοι με πλαστές ταυτότητες και ρίξανε 2 αεροπλάνα επάνω στους πύργους με τα αποτελέσματα αυτά που είχαν. Καλιακμάνη, δεν τίθεται θέμα επιλογής για τον Ευρωπαίο πολίτη για να ταξιδέψει. Θα χρειάζεται αυτή την ψηφιακή ταυτότητα. Βέβαια. Είναι μονόδρομος. Του εξηγούσα λοιπόν ότι καθημερινά προσπαθούν κάποιοι να ταξιδέψουν σε άλλες χώρες χρησιμοποιώντας αυτό το παπαλαιωμένο έγγραφο, την ελληνική ταυτότητα, που είναι ένα χαρτί και μια ζελατίνη από πάνω και τίποτα άλλο, που δεν μπορεί κάποιος να δει αν είναι πλαστή ή όχι. Εδώ έχουμε αυτή τη δυνατότητα, γιατί έχουμε βάσεις δεδομένων που έχουμε τα στοιχεία των πολιτών και ξέρουμε ότι όταν θα χτυπήσουμε το όνομα Δημήτρης Γεωργόπουλος με ημερομηνία γέννησης και κάποια άλλα στοιχεία, θα δούμε πώς είναι η φωτογραφία του, οπότε μπορούμε να το ταυτοποιήσουμε. Ο Ιταλός, ο Γάλλος, ο Ισπανός, ο Αμερικάνος δεν έχει αυτή τη δυνατότητα. Οπότε σε πολλές περιπτώσεις Έλληνες πολίτες ταλαιπωρούνται στις εισόδους άλλων χωρών, στα αεροδρόμια ή στα λιμάνια άλλων χωρών, γιατί δεν μπορούν εκεί οι συνάδελφοι αστυνομικοί άλλων χωρών να δουν και να πιστοποιήσουν αν το έγγραφο είναι γνήσιο. Το διαβατήριο παρόλα αυτά. Του εξηγούσα επίσης, Δημήτρη μου, συγγνώμη, του εξηγούσα επίσης ότι η ταυτότητα υπηρεσιακή των αστυνομικών δεν έχει τσιπάκι. Γιατί έγινε πολύ. Ναι, δεν έχει τσιπάκι. Μπορεί να μπει τσιπάκι. Έχει τη ζώνη μηχανικής ανάγνωσης. Με αυτή τη ζώνη εδώ που έδειχνα λοιπόν στο Δημήτρη, αν τη βάλεις ένα reader που έχει επάνω συμβολισμούς, έχει δηλαδή, βλέπετε, τι πληροφόρηση μπορεί να δει κάποια σχέδια. Τα πάντα. Τα πάντα. Βγαίνουν όλα τα στοιχεία. Καλιακμάνης Γιώργος, του Αλεξάνδρου και της Ελευθερίας. Κάντε ένα μικρό, μία μικρή. Όλα. Τα πάντα. Κύριε Καλιακμάνη, με συγχωρείτε. Επειδή το μεγάλο θέμα και εσείς το δέχεστε, φαντάζομαι και το καταλαβαίνετε, είναι το καιρικό σήμερα. Πάμε να συναντήσουμε τον εκπρόσωπο της πυροσβεστικής, τον κύριο Αρτοπιό, να μας δώσει μια συνολική εικόνα για την κατάσταση όπως έχει μέχρι αυτή τη στιγμή. Καλή σας ημέρα. Καλημέρα σας, κύριε Αρτοπιέ. Καλή σας ημέρα. Κύριε Γεωργόπουλε, κύριε Καλιακμάνη, δυστυχώς η επικαιρότητα και τα πράγματα δεν μας επέτρεψαν να το ανοίξουμε το θέμα όσο έπρεπε. Μην έχουμε άλλα θύματα. Όμως επιφυλασσόμαστε να επανέλθουμε τις επόμενες ημέρες. Κύριε Γεωργόπουλε, εκκρεμεί και το ερώτημά μου προς τον κύριο Καλιακμάνη την επόμενη φορά. Θα το κάνουμε την επόμενη φορά ως απάντηση. Εγώ θα πω ότι είναι καλό οι πολίτες να έχουν ανησυχίες. Δεν είναι καλό όμως κάποιοι να κατευθύνουν τη σκέψη του πολίτη που έχει άγνοια. Μην το ανοίξουμε αυτό το θέμα, θα πάμε σε αναγκαστικό διάλειμμα ούτως ή άλλως. Πάμε σε ένα σύντομο διαφημιστικό διάλειμμα, κυρίες και κύριοι, και θα επιστρέψουμε για να δούμε όλες τις εξελίξεις επικαιρότητας.